συνταγή που θα παρουσιάσουμε είναι τοπική λευκαδίτικη συνταγή, μπαρμπούνια σαβόρο. Πιστεύω ότι οι περισσότεροι το γνωρίζουν εδώ, εκτός αν είναι επισκέπτες από άλλη πόλη. Εύκολη συνταγή, παραδοσιακή, με φρέσκα ψάρια, με σταφίδες, με ξύδι και διάφορα μυρωδικά. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι έχει ενδιαφέρον και αύριο βεβαίως θα συνεχίσουμε στο δεύτερο μέρος για να κάνουμε παραδοσιακές συνταγές με τοπικά παραδοσιακά προϊόντα στην τρίτη μας χρονιά και μακάρι να μας αξίσει ο Θεός να είμαστε και πολλά χρόνια ακόμα. Και να πούμε γιατί όχι να συμμετέχουμε και του χρόνου, να έχουμε μια αξιοπρεπή παρουσία πάλι. Θεωρούμε ότι ο θεσμός του τρίτου φεστιβάλ, γενικά του φεστιβάλ Λευκαδίτικης Γαστρονομίας είναι μια ουσιώδη συμμετοχή για μας. Και θεωρούμε ότι θα είμαστε και του χρόνου εδώ, καλώς εχόντων των παραχάμπτων και πρώτα ο Θεός. Βεβαίως, είναι υγεία μας να έχουμε. Καλησπέρα, αλλά το πιπερώνουμε. Τα άλλα το πιπερώνουμε λοιπόν τα μπαρμπουνάκια. Και τα αλευρώνουμε ελαφρώς. Τα αλευρώνουμε λοιπόν ελαφρώς. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Είμαστε εδώ στη όλη τη διαδικασία, την οποία την καταγράφουν και οι κάμερες βεβαίως, για να το έχουμε στο αρχείο μας. Είναι η Ελληνική Ακαδημία Αρχιμαγείρων αυτή τη στιγμή εδώ στην υπαίθρια κουζίνα μας. Βέβαια, όχι εγώ. Κάνε τη δουλειά σας. Λοιπόν, και έχω την εντύπωση, ξεκινάμε τη διαδικασία τηγανίσματος. Έχουμε ξεκινήσει να τηγανίζουμε τα μπαρμπούνια μας, από ό,τι βλέπω. Τώρα εγώ προσπαθώ να μαντέψω την επόμενη κίνηση. Σοτάρουμε ελαφρά τα ψαράκια, τα οποία θα τα αφαιρέσουμε στη συνέχεια από το τηγάνι και μέσα στο τηγάνι θα κάνουμε τη σαλτσούλα μας. Μάλιστα, και έχω την εντύπωση στο συγκεκριμένο τηγάνι, όχι σε αυτό το τηγάνι. Όχι σε αυτό το τηγάνι, θα κρατήσουμε πολύ λίγο, ελάχιστο λάδι από αυτό που τηγανίζουμε. Για να πάρει λίγο γεύση, έτσι δεν είναι? Ναι. Και να κάνουμε μια πολύ ωραία σάλτσα. Ναι. Οπότε θα έχει η σάλτσα και λίγο από τη γεύση αυτή που τώρα θα έχει τραβήξει το λαδάκι μας εδώ. Παραδοσιακή, τοπική, λευκαδίτικη συνταγή, πολύ εύκολη και πολύ εύγευστη. Είμαστε σίγουροι γι' αυτό, έτσι κι αλλιώς. Και είναι με πάρα πολύ απλά υλικά. Πολύ απλά υλικά και πάρα πολύ εύκολη. Ναι. Είναι οι μυρωδιές που αναδύονται από τα τηγάνια, είναι το κάτι άλλο πάντα. Αυτό. Πάρα πολύ ωραία. Οπότε λοιπόν τώρα περνάμε στη διαδικασία. Τα βγάζουμε, τα αφαιρούμε από το τηγάνι, θα μεταφέρουμε λίγο από το λάδι σε ένα άλλο τηγανάκι για να μπορέσουμε να φτιάξουμε τη σάλτσα μας, στην οποία θα σοτάρουμε σκορδάκι, μυρωδικά, δεντρολίβανο, θα σβήσουμε με ξύδι και λίγες σταφίδες. Παρακαλώ. Δεν έχουμε άλλη. Όπου παιδιά μυρίζει, μιλάμε καταπληκτικά. Κρατάμε λίγο λαδάκι, Κρατάμε για να βάλουμε τώρα το δεντρολίβανο. Το δεντρολίβανο για να πάρει τις μυρωδιές. Ναι. Δεντρολίβανο και σκορδάκι. Το σκορδάκι μετά θα το φερέσουμε. Αν είναι ολόκληρο, ναι. Αν βάλουμε ψιλοκομμένο μπορούμε να κάνουμε επίσης στο σπίτι, να δώσουμε και μια ιδέα στον κόσμο. Μπορούμε να πολτοποιήσουμε σκόρδο στο blender και να το βάλουμε σε λαδάκι και να το έχουμε για πολύ καιρό μέσα στο ψυγείο σε ένα βάζο. Αυτό και πολύ χρηστικό. Όπου τώρα μιλάμε εδώ η γεύση και η μυρωδιά μάλλον. Γεύση όχι. Εδώ βλέπω ότι τεμαχίζει το Ναι, σε φετούλες.
Είναι κάτι το οποίο είναι σχετικό, Υποκειμενικό, γιατί ναι. Μ' αρέσει και αυτό το υποκειμενικό, γιατί άλλος δεν το θέλει, άλλος το θέλει. Ναι, όχι, ωραίο το πραγματάκι. Βέβαια, μετά αποφεύγετε τον κόσμο για μια-δυο μέρες. Πιο πολύ όταν τρώμε σκορδαλιά ή αλλιώς αλιάδα, όπως λέγεται ναι. παραδοσιακά. Σωστά. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν τώρα έχουμε βάλει μέσα το δεντρολίβανο. Δεντρολίβανο και σκόρδο, θα σβήσουμε με ξύδι και θα ξύδι. προσθέσουμε σταφίδες. Και θα προσθέσουμε Σταφίδες. ενδιαφέρον τώρα εδώ. Αν δεν θέλουμε να βάλουμε σταφίδες, μπορούμε να προσθέσουμε πετιμέζι, το οποίο βέβαια είναι πάρα πολύ ακριβό σήμερα. Ακόμη και τότε ήταν ακριβό, Ναι. σε προηγούμενες εποχές. Αυτό λέγεται φλαμπέ. Ναι. Δεν ξέρω. Πάρα πολύ καλό. Παιδιά, εντάξει, δώστε με κομπή. Παρακαλώ. Να πούμε ότι το σαβόρο παραδοσιακά δεν ήταν τρόπος μαγειρέματος, αλλά ήταν ένας τρόπος συντήρησης. Συντήρησης, ναι. Όταν υπήρχαν πολλά ψάρια, τα έφτιαχναν με αυτόν τον τρόπο και τα συντηρούσαν σε δοχεία που δεν ήθελαν ψυγείο. Είναι επηρεασμένη βενετική η επιρροή για το σαβόρο, όπως και το όνομα το savory το λατινικό, και ήταν ένας τρόπος συντήρησης των ψαριών. Πολύ ενδιαφέρον και αυτό που μάθαμε εμείς οι νεότεροι. Τύπου το παστό. Ένας τρόπος πώς έχουμε το γάβρο, το μαρινάτο, το παστό ήταν ενός είδους. Για να κρατάνε τα ψάρια να μην τα... Γιατί οι σταφίδες, Για να κάνει αντίθεση με το ξύδι, το ξύδι να φέρει το γλυκό. το γλυκόξινο αυτό που λέμε. Έχει ενδιαφέρον αυτή η αντίθεση. Είναι μια πολύ ιδιαίτερη και πολύ εύκολη συνταγή και πολύ ναι. νόστιμη. Ναι. Και πάνω απ' όλα παραδοσιακή και Πολύ τοπική. σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Χαμήλωσε τον λίγο. Να υπενθυμίσουμε ότι αύριο θα μαγειρέψουμε εδώ πάλι με τα μέλη μας, με τον κύριο Κέσσαρ και τον κύριο Μουτσουρίδη. Πιθανώς θα μαγειρέψει και ο κύριος Θοδωράκης. Ο κύριος Κέσσαρης θα μαγειρέψει νιόκο με γαρίδες και κατοίκιδο μουκού, και ο κύριος Μουτσουρίδης θα μαγειρέψει μελιτζάνες ημάμ με μανιτάρια πλευρό τους. Τέλεια. Οπότε θα χρειαστούμε ένα φουρνάκι. Οι υπεύθυνοι το ακούνε, όπου είναι εδώ ο κύριος αρχισυντάκτης. Ένα φουρνάκι θα χρειαστούμε αύριο. Ναι. Οι δοκιμαστές μας είναι οι εθελοντές από τα μονοπάτια αλληλεγγύης. Παρακαλώ πάρα πολύ. Κλείσαμε. Να το. Wow. Εντάξει. Τελειώσαμε τη συνταγή. Ναι. Τόσο εύκολο δηλαδή ουσιαστικά. Ουσιαστικά αλευρώσαμε λίγο τα Αλευρώνουμε τα ψάρια, αλλά το πιπερώνουμε, τα βάζουμε στο τηγάνι και τα βάζουμε στο τηγάνι. Τα βγάζουμε, κρατάμε λίγο λάδι από αυτό που έχουμε τηγανίσει. Δεντρολίβανο. Βάζουμε το δεντρολίβανο ολόκληρο, το σκόρδο σε φέτες ή ολόκληρο αν δεν θέλουμε και θέλουμε να το αφαιρέσουμε. Σβήνουμε με ξύδι, προσθέτουμε τις σταφίδες και περιχύνουμε πάνω από τα ψαράκια. Εντάξει, δηλαδή είναι πανεύκολο, είναι η συνταγή του δεκάλεπτου. Δηλαδή μέχρι και εγώ. Είναι πάρα πολύ εύκολο. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, φωτογραφίζουμε και είναι έτοιμη η πρόταση η γευστική για τα μονοπάτια αλληλεγγύης να τη δοκιμάσουν. Πώς λέγεται, πώς είπαμε αυτό? Μπαρμπούνια Σαβόρο. Μπαρμπούνια Σαβόρο. Παραδοσιακή τοπική λευκαδίτικη συνταγή. Παραδοσιακή, τοπική. Πολύ ωραία. Λοιπόν, so, my friends, join us and please let us know if it's good or not, if you liked it. It's traditional έχουμε κάποια recipe here. πυρουνάκια. Έχουμε And κάποια please πυρουνάκια. help yourself. Only Do you one like fish? for Anyway, later. are you fish lover? You like fish? Okay then. So, it's very easy to be cooked if you watch the receipt. It's very nice. I like very much the Του αρέσει πάρα πολύ. it's the amazing. Είναι μοναδική γεύση. Εδώ η κοπελιά ζηλεύει λίγο. Please join us.
You can... of course, help yourself. Μπορείτε... Χέριο. Δίνουμε και μια χοντρή. It's really very, very nice, very tasteful, very fresh. Okay. Help yourself, what's your name? Paulina, Paulina Panos Χέριο. Miakis, nice to meet you. How are you? and I'm fine. Okay, please help yourself. Okay. Πήγα και εγώ τώρα να κάνω PR, το κορίτσι πεινάει. Λοιπόν, μπράβο παιδιά. Θανό, παρακαλώ σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Χαρά μας. Yes, of course. Να ευχαριστούμε πάρα πολύ την Ελληνική Ακαδημία Αρχιμαγείρων, όπου πραγματικά μας έδειξε δύο πάρα πολύ απλές συνταγές με τις ρίζες στο νησί μας και τους ευχαριστούμε πολύ και αναμένουμε αύριο. Ο κύριος Κέσαρης. Κύριε Κέσαρη, μιλάμε δηλαδή και καλλιτέχνης και σεφ. 2 στα 1. Δηλαδή, ναι, είστε και καρποζογλύπτης. Δηλαδή, θα το βάλετε στο βιογραφικό σας. Thank you very, very much. Very tasty. Okay, then, help yourself.